Βασινάς. Με κάποιος ανεγκέφαλος πέταξε μια φωτοβολίδα μέσα. Έφυγε ο Λιβερόπουλος με τον Φάντερ Σαρ. Υπάρχει ανατροπή, είναι πέναλτι. Είναι πέναλτι για τον Παναθηναϊκό. Ο Γιώργος θα βγάλει και κάρτα στο Φάντερ Σαρ, ο οποίος αποβάλλεται. Εδώ κοιτάξτε. Εδώ δεν υπάρχει νομίζω η παραμικρή αμφιβολία για το εάν ο Φάντερ Σαρ με το σώμα. Λιβερόπουλος εδώ άφησε σταματημένο τον Φεράρα. Και στη συνέχεια ο Φάντερ Σαρ τον ανατρέπει. Και ο Άγγελος Βασινάς. Στο δεξί του πόδι ο Παναθηναϊκός έχει τις ελπίδες να περάσει και πάλι μπροστά στο σκορ και το κάνει. 2-1. Και ο Παναθηναϊκός ξανά με τον Λιμπερόπουλο που δίνει για τον Βαζέχα. Ο Βαζέχα το σούτ, το 3-1. Ο Βαζέχα βάζει τον Παναθηναϊκό στο 65 με 2 γκολ μπροστά. Ο μεγάλος Χριστό Βαζέχα. Ο άνθρωπος που έχει δώσει στον Παναθηναϊκό τόσες και τόσες μεγάλες στιγμές σε αυτά τα 11 χρόνια της τρομερής